Yo creo que la época que nosotros vivimos fue la época más hermosa. ¿Sabe por qué? Porque teníamos líderes, teníamos sueños, teníamos utopía, teníamos un mundo por cambiar. Πάει στα Dunkin' Donuts η γλυφάτα. Τι κλείσετε, τον κολοβό. Τελειώνουμε και λέει φέρτε μου και εμένα ένα καφέ. Και πάμε στα Dunkin' και παίρνω το δίσκο και της λέω βάλε 14 παίρνω εγώ. 14. Και σκάει και ο άλλος από πίσω. Και μένει η κοπέλα και με κοιτάει έτσι. Και της λέω αυτά είναι για μένα. Ο άλλος έχει άλλη παραγγελία. Φορτώνει άλλα 14 ο άλλος. Και ένα μπουγέλο τόσο καφέ. Και καθόμαστε μιλάμε για Δεκέμβρη μήνα τώρα και να σε μια ώρα, μια μισή στο νερό.